περισσότερες από 50 κορυφές, ψηλότερες από 2.000 μέτρα. Βαθιές χαράδρες, κακοτράχαλες ράχες, σπηλιές, άγρια φαράγγια, προσιτές, αλλά και δύσβατες διαδρομές. Ένα αληθινό μπαλκόνι πάνω από το Λυφικό και το Κρητικό πέλαγος, τέτοιο που ούτε η φαντασία μεγάλου καλλιτέχνη δεν θα μπορούσε να συλλάβει. Ένα ορεινό συγκρότημα με 30 χιλιόμετρα μήκος και 25 πλάτος. Κάθε κορυφή είναι ανεξάρτητη, ιδιόμορφη, διαφορετική από τη διπλανή της. Βουνά που μοιάζουν πετρόσκαλες και ενώνουν γη με ουρανό. Μεγαλόπρεπα βουνά που στα ψηλώματά τους δεν θα βρεις στρωτό μονοπάτι. Άδενδρα, με πέτρες κοφτερές και βράχους επιβλητικούς, αλλά και τεράστιες πλαγιές με χαλίκι που δυσκόλεψαν τις εξορμήσεις μου πολλές φορές. Σωστά λοιπόν, Έλληνες και ξένοι ορειβάτες θεωρούν τα Λευκά Όρη επίπονο βουνό. Ανεβαίνοντας όμως, βλέπεις ότι η αγριάδα είναι αυτή που τα κάνει μεγαλοπρεπή. Η δυσκολία στην ανάβαση είναι συνυφασμένη με τη μαγεία και την απόλαυση. Σφακιά προς Ανόπολη. Ταξίδι στο πέλαγος των βουνών. Σε κάθε στροφή με παίρνει μαζί του ένα ακόμη κύμα πέτρινης θάλασσας. Τα άσπρα σγουρά βράχια, αφρός που πασπαλίζει όλο το τοπίο. Λιτή απεραντοσύνη, γραμμές αυστηρές, φύση απέριτη. Το μάτι σκαλώνει στο μοναδικό σκούρο σημάδι, ένα πουρνάρι πέρα μακριά. Λένε ότι τα λόγια είναι λίγα για τα Λευκά Όρη. Λένε ότι οι εμπειρίες δεν μεταφέρονται με λέξεις. Θέλουν περπάτημα, σύνεργα, αντοχή, πείσμα. Τα Λευκά Όρη είναι ένας άσπρος τείχος, ένα πορτοκαλί σύννεφο, ένα γαλάζιο δέος. Ξεκίνησα τις αναβάσεις μου όταν θέλησα κι εγώ να πιστώ για την απέραντη ομορφιά, για το μεθύσι των βουνών, για αυτή την εμπειρία. Χειμώνας. Λίγο πιο πάνω από την Ανόπολη, φορτωθήκαμε όλο τον εξοπλισμό και αρχίσαμε το περπάτημα, σε χιόνι σκληρό σαν ξύλο. Από εδώ ξεκινήσαμε για την ψηλότερη κορυφή, τις Πάχνες. Η θερμοκρασία τη νύχτα έφτανε τους -5 βαθμούς. Στήσαμε τα αντίσκηνα σε υψόμετρο 1.850 μέτρων. Αέρας δυνατός μου έπαιρνε το χάρτη. Η πηξίδα και το αλτίμετρο παγωμένα. Τα μάτια μου ορθάνυχτα στο λευκό όνειρο. Η προσέγγιση στην κορυφή μικραίνει την αίσθηση του κόπου. Οι Πάχνες είναι η ψηλότερη κορυφή, στα 2.454 μέτρα. Η ανάσα αλλάζει ρυθμό. Η γαλήνη βασιλεύει. Κανείς μας δεν μίλαγε. Μόνο ο αέρας, η φωτογραφική μηχανή, προσπαθούσε να αποτυπώσει την χώρα των θεών. Δεν ξέρω αν τα κατάφερε. Επιστροφή. Ομίχλη, χιονόνερο, κατηφόρα, κατασκήνωση στις ρουσιές. Μπήκαμε στο μεγάλο ρέμα που οδηγεί πίσω στην Ανόπολη. Η ανάβαση στις ασπροντημένες Πάχνες θα μείνει στο μυαλό και στην ψυχή μου κάτασπρα χαραγμένη. Σε μια άλλη ανάβαση, στο απέραντο κύμα του ουρανού, στα Λευκά Όρη, από το καταφύγιο Βόλικα, ο προορισμός μας ήταν η κορυφή Σπαθή,
σε υψόμετρο 2.054 μέτρων. Πίσω μας το κρητικό πέλαγος, μπροστά μας το άπειρο. Σε 2,5 ώρες από το καταφύγιο φτάσαμε στην κορυφή. Αλλά αχόρταγα συνεχίσαμε κι άλλο. Πορεία μέσα στον κυρίως όγκο. Ταξίδι στο χώρο και στο χρόνο. Περάσαμε προς τη ρίζα της κορυφής Άγιο Πνεύμα, αποφεύγοντας τα μεγάλα βαθουλώματα. Για πρώτη φορά πατούσα αυτά τα χώματα. Πάμπολες οι κορφές γύρω μου. Διαφορετικά πετρώματα, διαφορετικά χρώματα. Πρέπει να μείνεις τουλάχιστον μια εβδομάδα στα Λευκά Όρη για να τα χορτάσεις. Για να ανέβεις στις κορυφές των σωρών, 3 αληθινών κόνων, αλλά και του τροχάρι, που σε προκαλεί, αλλά δεν σου χαρίζει μια εύκολη διάσχηση, 2.401 μέτρα ψηλά. Ακόμα οι κορφές του Μπουρνέλου, του Ανθρωπόλιθου, των Στερνών και τόσων άλλων, που κάθε πάτημα του ποδιού είναι και μια άσκηση για το σώμα και το πνεύμα. Διανυκτερεύσαμε αποκαμωμένοι στο καταφύγιο σβουρυκτής. Ένιωσα τη θαλπορή. Ξέχασα τα φώτα και τη βοή της πόλης. Νοτιοδυτικά, η κορυφογραμμή της Ζαρανοκεφάλας. Η ανάβασή της την επόμενη μέρα δελεαστική. Πάρα πολλές ράχες και γύρω μας φαίνονταν καθαρά το κρητικό και το λιβικό πέλαγος. Η απόλαυση δεν τελειώνει ποτέ. Δέος. Πρέπει μια φορά τουλάχιστον στη ζωή σου να το ζήσεις, να το δεις από κοντά, από πολύ κοντά. Περπατώντας την επιστροφή, έπιασα το πετσί της. Μάρμαρα, ασβεστόλιθους, δολομίτες, πετρώματα που σχηματίστηκαν πριν από εκατομμύρια χρόνια. Η οροσειρά είναι σαν μια γροθιά που τρυπάει τη γη, ξεπροβάλλει προς τον ουρανό. Πράγματι, γεωλογικές δυνάμεις ανασήκωσαν αυτά τα πετρώματα. Πράγματι, κατά την ανύψωση αυτή και λόγω της αντίστασης του νερού αλλά και του βάρους του όγκου, σχηματίστηκαν φαράγγια, σαμαριά, αράδενα, μεγάλα σπήλαια, γουργούθακας, μαύρο σκιάδι. Τα Λευκά Όρη είναι ο πιο εκτεταμένος ορεινός όγκος της Κρήτης, με 55 τουλάχιστον κορυφές πάνω από τα 2.000 μέτρα. Περιλαμβάνει τον εθνικό δρυμό Σαμαριάς, που έχει χαρακτηριστεί ως βιοσφαιρικό απόθεμα. Έχει λάβει το ευρωπαϊκό δίπλωμα, προστατεύεται από τη συνθήκη της Βαρκελώνης και χαρακτηρίζεται από αρκετά πλούσια γεωμορφολογία και υψηλό βαθμό ενδυμισμού. Τα Λευκά Όρη δεν είναι μόνο λευκά. Ένα Σάββατο πρωί, πριν ξημερώσει, φύγαμε για μια νέα διαδρομή. Νερό στα παγούρια μας από το λινοσέλι του ομαλού. Για 2 μέρες περπάτημα και διαμονή, 5 κιλά νερό ο καθένας. Βοσκοί, αγωγιάτες με τα ζώα, παιδιά, ο παπάς. Υπάρχει ζωή. Μας χαιρέτησαν. Μας έφτασαν και μας πέρασαν. Χάθηκαν μπροστά μας. Υπάρχει άγρια ζωή. Αγρίμια, κρικρή, έγαγρος. Το μοναδικό αυτό κρητικό ζώο κατοικεί κυρίως εδώ στα ορεινά, στις Μαδάρες. Σανάδα λένε το θηλυκό. Δεν πιάνονται, αλλά πέρασαν μπροστά μας. Ζούνε στις απάτητες κορφές και είναι ελάχιστα. Δεν χαλάσαμε την πορεία τους. Συνεχίσαμε. Για πολλές ώρες η κλίση κάτω από τα πόδια μας ήταν μεγάλη. Φτάσαμε στις πηγές, νερά, λιωμένα χιόνια. Οι βοσκοί εμφανίστηκαν ξανά. Κατασκηνώσαμε. Ο ελαφρύς αέρας μας αποκοίμησε. Ο ξάστερος ουρανός μας σκέπασε με το σεντόνι του μέχρι το πρωινό. Κατάξανθη ανατολή και ξύπνημα. Ο χάρτης έδειχνε πορεία προς τα 2 ρυπωμένα κάστρα. Ακολουθήσαμε την κορυφογραμμή της Παπούρας. Τα βλέπαμε, πλησιάζαμε. Το πρώτο στα 550 μέτρα και το δεύτερο, που σώζεται καλύτερα, λίγο πιο κάτω. Γύρω μας και παντού στα Λευκά Όρη συναντήσαμε πολυάριθμα φυτά. Πεύκα και σχήνους, πλαγιόκλαδα, κυπαρίσια, χαρουπιές, πουρνάρια, ρίκια, αγριελιές, φεντάμια και πιο ψηλά λουτσιές και κέδρους. Άνθη, μόβ, κίτρινα, 30 μοναδικά είδη στενοενδυμικά των λευκών ωραίων. Ξαποστάσαμε στα κάστρα. Καθίσαμε αρκετά και μετά πορεία προς την Αγιά Ρουμέλη. Ροδοκόκκινη δύση, πεντάμορφη φύση, γαλάζια η θάλασσα από μακριά.
Λευκά Όρη έχουν άπειρες διαδρομές. Μία από τις πιο γνωστές που ακολούθησα κι εγώ ήταν από τους Λάκους. Ένα όμορφο χωριό, κατάφυτο από ελιές και αμπέλια, χτισμένο σε πλαγιά με θέα τις χιονισμένες βουνοκορφές. Ανάβαση. Πέρασα από την ιστορική στράτα των Μουσούρων, που τραγουδήθηκε στα παλιά ριζίτικα τραγούδια. Και έφτασα στο ψηλότερο σημείο, με πανοραμική θέα στο οροπέδιο του Ομαλού. Το οροπέδιο έχει σχήμα ακανόνιστου κύκλου και στο κέντρο του βρίσκεται ο μικρός οικισμός Ομαλός. Ο δρόμος διασχίζει το οροπέδιο και καταλήγει στον Αυχένα Ξυλόσκαλο, όπου βρίσκεται η είσοδος του Φαραγιού. Στη θέση αυτή, παλιά, υπήρχε ξύλινη σκάλα για να διευκολύνει την κατάβαση. Γι' αυτό επικράτησε η ονομασία Ξυλόσκαλο. Εκεί μπορείς να μείνεις στο μικρό ξενώνα, από που η θέα προς τη γύρω περιοχή είναι μαγευτική. Δεν διασχίσαμε το Φάραγγα εκείνη την ημέρα. Λίγο πριν το Ξυλόσκαλο, ένας μικρός δρόμος μας οδήγησε στο καταφύγιο Καλέργη. Το καταφύγιο, στα όρια του Εθνικού Δρυμού της Αμαριάς, μας φιλοξένησε, μας αγκάλιασε και προχωρήσαμε την επόμενη μέρα για άλλη μια πεζοπορία στα χρώματα, στο λιβάδι του ουρανού, που τελειωμό δεν έχει. Ένα σημαντικό κεφάλαιο στη ζωή μου, ο Ελληνικός Ορειβατικός Σύλλογος Χανίων. Μαζί του ανακάλυψα τη φιλία, συνοδοιπόρους και τα πιο όμορφα, θαυμαστά, ορεινά, παιδινά και παραθαλάσσια τοπία του νομού. Η ιστορία ξεκίνησε να γράφεται το 1930, όταν ιδρύθηκε το τμήμα Χανίων του Ελληνικού Ορειβατικού Συνδέσμου. Τότε ονομαζόταν έτσι. Ο Ορειβατικός Σύλλογος Χανίων έκανε γνωστά σε όλο τον κόσμο μερικά διαμάντια του τόπου μας. Πρώτοι αυτοί διέσχισαν το φαράγγι της Αμαριάς. Ακόμα και τα ονομαστά φαράγγια Τρυπητής, Κλάδου, Δώματα, Ελιγιάς, Αράδενας, Αγίας Ειρήνης, Ίμπρου, μέρη μοναδικής ομορφιάς, έγιναν οι τόποι οργανωμένων διαβάσεών του, βουνά της Κρήτης, της Ελλάδας, αλλά και του εξωτερικού, Άλπης, Άνδης, Κιλιμάντζαρο και Ιμαλάια. Τα Λευκά Όρη όμως είναι η ψυχή μας. Έτσι λένε, και πάντα αναδεικνύουν τον φυσικό πλούτο. Φέρνουν τον άνθρωπο σε επαφή με τη φύση, με όλες του τις αισθήσεις, όπως έγινε με μένα. Αυτό θα τους το χρωστάω.